Γεια σας φίλοι μου, φίλοι των περιστεριών και των καναριών. Εδώ είμαστε πάλι άλλο ένα βιντεάκι. Λοιπόν, έχω πάρα πολύ καιρό να ανεβάσω βιντεάκι, διότι μπλέξαμε με τις δουλειές, ξεκίνησαν και τα χόρτα, καθαρίζουμε τα οικόπεδά μας, καθαρίζουμε τους μπαχτσέδες μας. Μεγάλωσε μεν ημέρα, ασχολούμαστε λίγο περισσότερο, καμιά ώρα παραπάνω, αλλά το Σαββατοκύριακο για άλλη μια φορά σημαίνει ότι έχουμε να κάνουμε ό,τι δεν προλαβαίνουμε μέσα στην εβδομάδα. Ο καιρός έχει ανεβοκατεβάσματα, πότε κρύο, πότε ζέστη, πότε κρύο, πότε ζέστη, έτσι όπως πρέπει να είναι θα έλεγα. Δηλαδή φέτος πιστεύω ότι είναι μια χρονιά μετά από τις προηγούμενες τέλος πάντων όπου έχουμε άνοιξη, και αυτό πιστεύω ότι θα ωφελήσει τους περισσότερους εκεί έξω σε σχέση με το θέμα Καναρίνη, όπως και σε μένα φυσικά. Τα πράγματα ξεκίνησαν πάρα πολύ καλά. Το ότι δεν ανέβασα βιντεάκι δεν σημαίνει ότι εδώ δεν είμαστε στο full, γίνεται ένας χαμός, δεν προλαβαίνουμε, η αλήθεια είναι αυτή. Ήδη τα πρώτα πουλάκια ξεκίνησαν να πετάξουν και ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά να μπούμε στη δεύτερη γέννα. Δηλαδή πολλές ηλικίες ξεκίνησαν τη δεύτερη γέννα. Σε εισαγωγικά το ξεκίνημα ήταν καλό, είχα μια απώλεια και εγώ 25 με 30% όπως κάθε χρόνο στο ξεκίνημα, η αλήθεια είναι αυτή. Διότι πολλές ήδη ήταν έτοιμες να γεννήσουν, τις έβαλαν να κάνουν φωλιές, άλλες προλάβαν να κάνουν φωλιά, άλλες δεν προλάβαν να κάνουν φωλιά, οπότε σπάσαμε και πάρα πολλά αυγά, όπως επίσης είχα και πάρα πολλές. Αυτά τα ζευγάρια που βάζω κάθε χρόνο, τα πουλάκια τα οποία είναι της προηγούμενης χρονιάς, τα οποία σε εισαγωγικά προσπαθούν να το βρουν στο ξεκίνημά τους και όλα καλά. Σε γενικές γραμμές έβγαλα στην πρώτη γέννα, παιδιά, στο σύνολο κατά μέσο όρο 31 πουλάκια. 31 πουλάκια τα οποία μεγαλώσανε και μεγαλώνουν κανονικά. Όπως είπαμε, έχουμε ξεκινήσει και στη δεύτερη γέννα. Η δεύτερη γέννα πάντα σε μένα πάει καλύτερα και ίσως πραγματικά να μην χρειαστεί να μπω και στην τρίτη γέννα, γιατί συνήθως κάθε χρόνο, να πω την αλήθεια, βγάζω γύρω στα 80. Καμιά δεκαριά είναι αυτά που θα χαθούν μέσα στο χειμώνα, την περίοδο με τα κρύα και με όλα αυτά, δεν θα αντέξουν. Στα 70 κρατάω καμιά δεκαριά για μένα και τα υπόλοιπα 60 ούτως ή άλλως μπαίνουν στη διαδικασία για να τα εμπορευτώ, να τα δώσω σε φίλους και γνωστούς, όπως επίσης και να τα δώσω στο εμπόριο. Φέτος επέλεξα, η αλήθεια είναι, 60 πουλάκια δόθηκαν, το 90% έφυγε στη Θεσσαλονίκη. Όλα γίνανε ανταλλαγές με τροφές, σε ανθρώπους όμως, όχι σε μαγαζιά, η αλήθεια είναι αυτή. Δύσκολα μπορώ πλέον, να πω την αλήθεια, να εξυπηρετήσω όλους τους ανθρώπους που έρχονται εδώ πέρα και παίρνουν κάθε χρόνο καναρίνια, διότι προφανώς η ποιότητα φαίνεται, και αυτοί οι άνθρωποι που φεύγουν ευχαριστημένοι κάθε χρόνο από εδώ μου φέρνουν και άλλους ανθρώπους, διότι παίρνουν πραγματικά σε πάρα πολύ χαμηλές τιμές πάρα πολύ καλά καναρίνια, άσχετα αν οι κακές οι γλώσσες εκεί έξω. Έμαθα ότι οι κακές οι γλώσσες μουρμουρίζονται πάλι, ότι για κάποιο λόγο ασχολούμαι. Εγώ δεν νομίζω να ασχολούμαι, εγώ κοιτάω τη δουλειά μου και προχωράω. Τώρα φίλοι μου, τα πράγματα όπως είπαμε ξεκίνησαν καλά, θα τα δούμε μετά ούτως ή άλλως, θα σας δείξω και κάποιες στιγμές. Αύριο θα μπω στη διαδικασία να ετοιμάσω σιγά σιγά και τον νηπιαγωγείο, έτσι ώστε να βγάλω από τις γονείς τα μεγαλύτερα πουλάκια σιγά σιγά, γιατί έρχεται η επόμενη γέννα από πίσω. Κάθισα και αναλογίστηκα να δω όλα αυτά τα χρόνια το πώς προχώρησε και το τι έκανα. Όπως σας έδειξα στην αρχή, τριμμένο αυγό. Εγώ, παιδιά, στην περίοδο αναπαραγωγής στα καναρίνια μόνο τριμμένο αυγό. Σας έχω πει ότι αποξηραμένες τροφές δεν δίνω. Μπορεί καμιά φορά, αν θα μείνω, να πω την αλήθεια, να δώσω αυτή την κίτρινη βιταμίνη σε εισαγωγικά, αλλά όχι οπωσδήποτε για την περίοδο αναπαραγωγής, με την έννοια για να χορτάσουν τα πουλάκια. Προσέξτε τους γονείς, παιδιά, να έχετε πάντα στο μάτι σας τους γονείς. Άσχετα το τι θέλει να δώσει ο καθένας, μην κάνετε την υπερβολή, δώστε τους μόνο αυτά που χρειάζονται, αυτά που περιμένουν από εσάς, έτσι ώστε να είναι δυνατοί και γεροί και να μπορούν να έχουν, ας το πούμε έτσι, να μπορούν να τέσουν τα πουλάκια τους. Να τους δώσετε αυτό ακριβώς που θέλουν. Και αυτό ακριβώς που θέλουν σε μένα τα πουλάκια την περίοδο αναπαραγωγής είναι μόνο το αυγό. Οποιαδήποτε τροφή και να βάλω, οτιδήποτε και να δημιουργήσω και να κάνω, όσο και υγιεινό να είναι, αν δεν τους βάλω αυγό δεν πρόκειται να ταΐσουν. Οπότε κάθισα και αναλογίστηκα. Πέρσι, παιδιά, είχα βράσει γύρω στα 280 αυγά. 280 αυγά, δεν θυμάμαι με την τιμή, αλλά νομίζω είχαν ένα κόστος γύρω στα 80 ευρώ. Χρήματα τα οποία φεύγουν από την τσέπη και κάποια στιγμή θα πρέπει να ξαναγυρίσουν στην τσέπη. Τώρα φέτος είμαι ήδη στα 60 αυγά. Βράζω καρτέλες ολόκληρες, έτσι ώστε να έχω όλη την εβδομάδα να προετοιμάζω την εβδομάδα, διότι χρειάζομαι τουλάχιστον 3 αυγά την ημέρα, τα οποία με αυτόν τον απλό τρόπο, όπως σας έδειξα στην αρχή, απλά και μόνο τα σπάω, τα διαλύω και το πρωί 5,5 ώρα πριν να φύγω στη δουλειά ανεβαίνω επάνω και βάζω τόσο όσο χρειάζεται στην κάθε αυγουλιέρα, στο κάθε
ζευγάρι αναλόγως με το πόσα πουλάκια έχει και το τι ηλικία έχουν τα πουλάκια, δηλαδή το πόσο χρειάζονται να φάνε, έτσι ώστε να το καταναλώσουν τις πρώτες το πολύ 2 ώρες και να μην πετάνε αυγό και να μην χαλάνε τα αυγά. Εντάξει, γιατί ακούω πάρα πολύ γκρίνια να χαλάνε, σκουλικιάζουν, κάνουν. Σε μένα δεν ήταν ποτέ αυτή η περίπτωση, έτσι, γιατί βάζω τόσο όσο χρειάζεται να φάνε. Από εκεί και πέρα, σε καθημερινή βάση το απόγευμα που έρχομαι από τη δουλειά, φυσάω όλες τις ταΐστρες, τις ξαναγεμίζω έτσι ώστε να έχουν αρκετό σπόρο προς διάθεση, άσχετα το τι τρώει το καθένα και το τι θέλει να διαλέξει, έτσι ώστε να ταΐσουν σπόρους. Και το απόγευμα ξανά σε 6 ώρα, 5,5 με 6 ώρα που γυρνάω από τη δουλειά, παιδιά, γιατί λείπω σχεδόν 12 ώρες, ξαναμπαίνω στη διαδικασία να ξανατρίψω αυγό και να τους βάλω για τις λιγοστές ώρες μέχρι το βράδυ. Και πάει λέγοντας, οπότε μόνο αυγουλάκι, έτσι ώστε να προχωράμε υγιεινά και σωστά, έτσι όπως πρέπει. Σε συνδυασμό πάντα φυσικά με τους σπόρους και με όλα τα υπόλοιπα που, όπως σας έχω δείξει πάρα πολλές φορές, είναι η βάση της διατροφής, μέταλλα, ιχνοστοιχεία, ψηλή άμμο για τη χώνεψη, όλα είναι απαραίτητα, άσχετα αν φαίνονται παράλογα σε κάποιους ή όχι, δεν με ενδιαφέρει. Επίσης, το επόμενο που αναρωτήθηκα, κάθισα και σκέφτηκα κατά μέσο όρο τόσα πουλάκια που βγάζω. Όπως είπαμε, κάθε χρόνο βγάζω γύρω στα 80. Εγώ υπέθεσα ότι κάποιες χρονιές μπορεί να βγάλα και κάποια λιγότερα, οπότε μπήκα στη διαδικασία να βάλω περίπου το μέσο όρο και να μετρήσω, να δω τα 18 τελευταία χρόνια πόσα πουλάκια περάσανε από τα χέρια μου, δηλαδή πόσα καναρίνια είναι αυτά που έβγαλα εγώ. Δεν μιλάμε για ανταλλαγές, δεν μιλάμε για έτοιμα πουλάκια, δεν μιλάμε για να αγοράσω πουλάκια, να πουλήσω πουλάκια, αλλά αυτά που βγήκανε από εδώ, από αυτό το χώρο μου, ως δική μου παραγωγή. Παιδιά, στα 18 χρόνια έβγαλα ίσως και περισσότερα από πάνω από 1500 καναρίνια και κάθομαι και σκέφτομαι και λέω αυτά τα 1500 καναρίνια που πήγανε. Πάρα πολλά πήγανε σε χέρια, κάποια πήγανε κάποτε σε μαγαζιά, τα υπόλοιπα, όπως είπαμε, τον τελευταίο καιρό φεύγουν σε ανθρώπους, διότι όπως είπαμε η ποιότητα φαίνεται. Οι άνθρωποι είναι ευχαριστημένοι, μπαίνουν στη διαδικασία πολλές φορές και μαζεύονται από Θεσσαλονίκη και μου δίνουν μια παραγγελία όπως έγινε και φέτος και μου λένε ότι ξέρεις τι, ετοίμασέ μας 5 αρσενικά, 5 θηλυκά ή 5 αρσενικά σίγουρα και οτιδήποτε βγει από εκεί και πέρα, και φεύγουν τα πουλάκια χωρίς να το καταλάβω. Φέτος τελείωσα πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο νωρίς και όπως είπαμε όλα αυτά τα πουλάκια, τα περισσότερα, το 90% κατέληξε στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, για να δούμε τώρα πώς θα πάμε. Όπως είπαμε, ο σκοπός μου είναι από τη στιγμή που πάντα η δεύτερη γέννα σε μένα σε εισαγωγικά πηγαίνει πολύ καλύτερα. Στην επόμενη γέννα τα πουλάκια μπορεί να είναι και 30 πάλι, μπορεί να είναι και 40, μπορεί να είναι και 50, μπορεί να είναι και 60, δεν γνωρίζω. Έβαλα λιγότερα ζευγάρια από ό,τι έβαλα πέρσι. Πέρσι είχα βάλει 25, φέτος έμεινα στα 14, γιατί ξεκίνησα έτσι, διότι πάντα στην αρχή ξεκινάω με τα πουλάκια της περσινής χρονιάς και κάποια παλιότερα. Τα οποία όμως και αυτά τα πουλάκια, επειδή συνήθως αποτυχάνουν, απλά τα αφήνω να εξελιχθούν έτσι ώστε να ετοιμάσω τα ζευγάρια μου για την επόμενη χρονιά, γιατί παιδιά τώρα είναι το χόμπι, τώρα δοκιμάζουμε, τώρα κάνουμε σε πράξη πράγματα, έτσι ώστε να σκεφτόμαστε και για την επόμενη χρονιά το πώς θα ξεκινήσουμε και το πού θα πάμε, δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Παραδόξως σε μένα η αλήθεια είναι ότι και τα 4, 5, 6 ζευγάρια που έβαλα πουλάκια τα 25, ενώ συνήθως αποτυχάνουν, παιδιά φέτος πήγανε πάρα πολύ καλά και έβγαλα πάρα πολύ καλά αποτελέσματα και με αυτά τα πουλάκια, οπότε θεώρησα ότι εντάξει, τα ζευγάρια είναι αρκετά, η αναπαραγωγή πηγαίνει καλά σε μένα, τα αποτελέσματα είναι καλά, οπότε παρόλο που έχω στην κλούβα πάρα πολλά αρσενικά και θηλυκά καναρίνια από τις προηγούμενες χρονιές, τελικά δεν τα έβαλα και μάλλον από ό,τι φαίνεται δεν θα τα βάλω, δεν υπάρχει κάποιος λόγος, οπότε θα το πάμε με αυτόν τον ρυθμό. Άλλη μια γέννα σίγουρα, αν τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ καλά, σημαίνει για μένα ότι ίσως από εκεί και πέρα να το πάω λίγο πιο στοχευμένα, δηλαδή να δώσω λίγο περισσότερη βάση και να αλλάξω κάποια αυγά, έτσι ώστε να βγάλω περισσότερα λιζάρ, περισσότερα άσπρα και πάει λέγοντας, όπως επίσης και με τα Gloucester φέτος που επέλεξα και έκανα στην ουσία σε 4 ζευγαρόστρες, έβαλα 8 θηλυκές με 4 αρσενικούς. Ο σκοπός ήταν, επειδή Gloucester έχω πάρα πολλά, να μπορέσω να καταφέρω να το γυρίσω και φέτος να βγάλω πολύ περισσότερα με σκούφο, και τελικά αποδείχθηκε ότι η σκέψη μου ήταν σωστή, προχωράνε πάρα πολύ καλά τα ζευγάρια και τα αποτελέσματα γενικά στα πουλάκια είναι ότι βγάζω πολύ περισσότερα σκουφάτα Gloucester σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές.
Οπότε εμπειρικά θεωρώ ότι αυτό που ρίσκαρα και δεν ήμουν σίγουρος τελικά αν θα τα καταφέρω, αποδίδει και είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Δύο γρήγορες επισημάνσεις που θέλω να κάνω είναι στο προηγούμενο βίντεο που σας είχα ανεβάσει, που σας έδειξε απλά το καθάρισμα και τη χρήση της τάχτης, ψυρόσκονης και πάει λέγοντας. Παιδιά, συνεχίστε με αυτόν τον τρόπο. Φέτος η χρονιά έχει μια ιδιαιτερότητα. Έχουμε πάρα πολλή υγρασία μέχρι τώρα και θα έχουμε ακόμα υγρασίες, διότι ακόμα θα έχουμε κάποιες βροχές μέχρι να φτάσουμε τελικά στις πολύ ψηλές θερμοκρασίες, αλλά έχουμε και σχετικά καλές θερμοκρασίες, που σημαίνει ότι σε κάθε καθάρισμα, όσοι είστε σε εξωτερικό χώρο, τώρα που είναι η περίοδος αναπαραγωγής, μαζί με το καθάρισμα, παιδιά, κάντε και χρήση οποιονδήποτε προϊόντων θεωρείτε εσείς για σωστά, έτσι ώστε να κρατάτε σε άμυνα στην ουσία τις ψήρες. Οι ψήρες, να ξέρετε παιδιά, ότι κρύβονται πάρα πολύ καλά και σίγουρα σε οποιαδήποτε εκτροφή έχουμε ψήρες. Απλά τις κρατάμε σε άμυνα έτσι ώστε να μην αναπτυχθούν ιδιαίτερα και να μην έχουμε πρόβλημα τώρα που έχουμε την περίοδο αναπαραγωγής μέσα στις φωλιές και χάσουμε το παιχνίδι. Από εκεί και πέρα, όταν τελειώσει η περίοδο αναπαραγωγής, μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά, να ψεκάσουμε πάρα πολλά, να το πάμε λίγο διαφορετικά. Εντάξει, αλλά τώρα, όπως είπαμε, να είστε λίγο παραπάνω προσεκτικοί, καλύτερα μία φορά παραπάνω, μία εφαρμογή είτε στα πουλάκια, αλλά εγώ θα έλεγα περισσότερο στο χώρο παρά στα πουλάκια, διότι αν κάνετε εφαρμογή μόνο στα πουλάκια, οι ψήρες θα παραμένουν στο χώρο που τα διαχειρίζεστε, οπότε αργά ή γρήγορα αυτές θα εξελίσσονται και κάποια στιγμή θα την πατήσετε. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι σε άλλους, όπως είπαμε, να προσέχετε τους γονείς. Να κοιτάξετε να δώσετε στους γονείς αυτά που χρειάζονται πραγματικά, όχι υπερβολές, γεμίζοντας το κλουβί από πάνω μέχρι κάτω με διάφορα πράγματα. Δώστε τους αυτά που χρειάζονται πραγματικά, λίγα και καλά πράγματα, έτσι ώστε να προχωρήσει η αναπαραγωγή καλά και όλα θα πάνε τέλεια. Τώρα για τους φίλους των περιστεριών. Για τους φίλους των περιστεριών έχω ξεκινήσει ήδη και ετοιμάζω κάποια βίντεο στα οποία θα απευθυνθώ για άλλη μια φορά γενικά στις ασθένειες και σε όλα αυτά, να τα βάλω έτσι σε μια σειρά και να ξανακάνω, να ετοιμάσω κάποια καινούργια βιντεάκια. Ήδη έχω τραβήξει, έχω ξεκινήσει, όπως επίσης και ένα τεράστιο βίντεο το οποίο θα χωριστεί σε πάρα πολλά μικρά βιντεάκια, θα τα δείτε τον επόμενο καιρό. Τώρα ούτως ή άλλως έχουμε αρκετή ασχολία με όλα αυτά, όπου θα σας εκφράσω, παιδιά, όλη αυτή την ιδεολογία που έχω, όλη αυτή τη φιλοσοφία που έχω σε σχέση με τα βότανα, για να σας εξηγήσω κάποια πράγματα από το α μέχρι το ω, έτσι ώστε να γνωρίζετε από εκεί και πέρα, για να μην ακούω γκρίνιες. Για τους φίλους των Καναρινιών, μην ξεχνάτε παιδιά στο ελληνικό καναρίνι. Το ελληνικό καναρίνι είναι η ομάδα μου, έτσι. Όσοι θέλετε να βλέπετε περισσότερες σκηνές και άρθρα και οτιδήποτε σε σχέση με το θέμα καναρίνι, δηλωθείτε στο ελληνικό καναρίνι στο Facebook για όλους εσάς, όπως επίσης και μια καινούργια ομάδα γενικά με ασθένειες και με όλα αυτά που θα ετοιμάσω για τους φίλους των περιστεριών. Έχω σκοπό να κάνω αρκετά πράγματα. Ο χρόνος πιέζει, όποτε βρίσκω χρόνο θα ανεβάζω και κάποια βιντεάκια, αλλά σε γενικές γραμμές έτσι θα το πάμε από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους εσάς που μιλάμε στο τηλέφωνο, όλους εσάς που με στέλνετε μηνύματα και μπορούμε και μπαίνουμε στη διαδικασία και ξεκαθαρίζουμε και βάζουμε σε μια άκρη λίγο πολύ τα προβλήματα που έχετε, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Θα πρέπει όμως παιδιά να μην ξεχνάτε ότι εσείς είστε εκεί. Εγώ είμαι εδώ, εσείς είστε εκεί. Εγώ το χόμπι μου δεν έχω κάποιο πρόβλημα, με το χόμπι μου τα έχω βρει. Έχω βρει το δικό μου το ρυθμό, κάθε χρόνο το πηγαίνω με τον ίδιο τρόπο. Σίγουρα στην αρχή πάντα χτυποκαρδώ για το πώς θα ξεκινήσει, αλλά τελικά δείχνει ότι είναι επιτυχής. Κάθε χρόνο με τους απογόνους η αναπαραγωγή και στα περιστέρια και στα Καναρίνια κάνω πάρα πολύ καλή αναπαραγωγή. Μέσα γίνεται ένας χαμός, τώρα ταΐζουν τα ζευράκια. Αλλά παιδιά, εσείς είστε εκεί. Δηλαδή μπορείτε να μου εξηγήσετε, να μου πείτε οτιδήποτε, αλλά αυτοί που θα φέρετε στην ουσία την απόδοση είστε εσείς, οι οποίοι θα ακούσετε κάποιες συμβουλές, θα τις κάνετε σε πράξη, θα τις προσέξετε και από εκεί και πέρα ας σας φωτίσει ο Θεός να παίρνετε τις σωστές πληροφορίες, έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι μου αυτή τη στιγμή, έτσι, για να σας ενημερώσω. Πάμε και λίγο να ρίξουμε και μια ματιά λίγο στα περιστέρια και στα Καναρίνια και τα λέμε την επόμενη φορά, σχετικά ελπίζω σύντομα. Γεια σας.